Αγαπητοί φίλοι, κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά στην Ελλάδα μας. Ζήτω το έθνος, ζήτω η Ελλάδα μας. Να χαιρόμαστε και τους εορτάζοντες σήμερα. Δεν ξέρω αν τα κατάφερα. Προσπάθησα να παίξω τον εθνικό ύμνο στην αρχή. Δεν ξέρω αν ακούστηκε. Μάλλον δεν ακούστηκε. Πάλι είχαμε κάποιο μικρό τεχνικό πρόβλημα. Δεν πειράζει όμως. Είναι μέσα στις καρδιές μας ο εθνικός ύμνος. Σήμερα έχω τη μεγάλη χαρά να φιλοξενήσω στο Ράδιο Τραπεζώντα Βοστόνης δύο νέα παιδιά. Τις προηγούμενες δύο φορές που είχα καλεσμένους εδώ ήταν και αυτοί νέοι. Αρχίσαμε από περίπου 30 χρονών με τον Σεραφείμ, πήγαμε στα 25 με τον Παναγιώτη, τον Ηλιάδη, και σήμερα έχουμε ακόμα λίγο νεότερους στην παρέα μας. Τον Άκη τον Πατζούρη, τον καλωσορίζουμε, και τον Γιάννη τον Ελευθεριάδη. Καλησπέρα, παιδιά, χρόνια πολλά. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Δω έφτατε, καλά είστε? Καλά είμαι, εσύ, δεν έφτασε? Καλά είμαι κι εγώ, δόξα τω Θεώ. Παρελάσατε σήμερα, το γιορτάσατε, τι κάνατε σήμερα, πώς είναι το πνεύμα σήμερα, μια γιορτινή μέρα σαν και σήμερα, τι γίνεται στην Ελλάδα? Όλη την ημέρα να δά έβρεσεν. Παρέλαση εκεί πρέπει να έπικανε. Μπες στο σπίτι, εκεί μέσα τι βγάλατε, δεν βγήκατε έξω? Πήγαμε στα ποντιακά, έρχαμε και λίγο αργά. Πού έπιατε? Ήμασταν στο Δρέπανο. Στο Ροδάφνο. Για πες μας λίγο για το πρόγραμμα, ποιους είδατε, πώς περάσατε? Πρόγραμμα έχει τον Γιάννη Τζιτηρίδη, τον Φάντο Γκουρπίδη και τον Τάσο του Γκαζατζίδη. Και στο αρμόνιο είχε τον Γιώτη τον Ευθυμιάδη και στα ντράμς είχε τον Πάπο τον Ευθυμιάδη. Ήταν πολύ ωραία βραδιά, κόσμο είχε πάρα πολύ. Το μαγαζί σχεδόν και περάσαμε πολύ ωραία. Η ώρα 6 το πρωί έφυγαμε. Ας τελείωσε για το νεαγρικάς. Νωρίς πριν βγαίνει ο ήλιος. Κάπως έτσι. Σήμερα αλλάξατε και την ώρα, έτσι. Είμαστε τώρα, έχουμε 7 ώρες διαφορά. Να ξέρετε, πριν είχαμε 6 αυτές τις εβδομάδες, τώρα έχουμε 7 ώρες διαφορά. Εδώ είναι 1 η ώρα το μεσημέρι, είμαστε πιο πίσω εμείς, εννοείται. Και όπως βλέπετε, αγαπητοί φίλοι, τα παιδιά αυτά που έχουν μεγαλώσει σε ένα καθαρό ποντιακό περιβάλλον, σε καθημερινή βάση χρησιμοποιούν την ποντιακή διάλεκτο. Εγώ μιλάω ελληνικά και ο Άκης μου απαντάει στα ποντιακά. Είναι κάτι πάρα πολύ ευχάριστο αυτό. Και φυσικά αυτό προέρχεται από πρώτα το οικογενειακό περιβάλλον και στο χωριό που μεγαλώσατε, φυσικά. Άκη, πες μας λίγο για σένα, θα αρχίσουμε πρώτα με σένα. Σήμερα, για να ξέρετε, θα έχουμε και λίγη ομιλία και μουσική, θα έχουμε λίγα απ' όλα, για να περάσει και όμορφα ο κόσμος εδώ που είναι μαζί μας. Άκη, καταρχήν, πες μας λίγο για την καταγωγή σου, από πού είσαι και πώς αποφάσισες να ασχοληθείς με το ποντιακό τραγούδι και την ποντιακή λύρα. Λοιπόν, εγώ κατάγομαι από τα Κομνηνά, Κοζάνης, Ασαούτσενα. Εκεί γενέθα, εκεί ετράνινα. Όλων των καιρών εκεί είμαι, με τη γιάγια μου και με τον πάπο μου. Λοιπόν, εγώ καταρχήν ξεκίνησα να παίζω λύρα. Είχα κίνητρα πολλά. Είχα τον παππού όλη μέρα στο σπίτι. Φυσικά, ό,τι έμαθα, τα περισσότερα τουλάχιστον, ήταν από τον παππού. Και ύστερα ξεκίνησα και μετά από κάνα 2-3 χρόνια, αφού έμαθα έτσι λίγο πάνω στη λύρα να πατάω καλά, άρχισα να τραγουδάω κιόλας. Φυσικά, όπως εγγλικά στον πάπο μου. Κατάγομαι από μια οικογένεια, μουσική οικογένεια, γιατί ο θείο μου Στάθιον, τη Γαβριλίνας, ο Καραμαλίδης, έπαιζε και με τζεν. Ο πάπο μου ο Γαβρίλης, του πάπο μου ο Κύρις, τραώθνεν, μακριά κάλια έλεν,
ο Πάπο με τραώδεν και τραγωδί. Και έτσι αρχίνησα να παίζω και να τραγωδώ. Αβάσια. Αρχίνησα να τραγωδώ και να παίζω και έμαθα πάρα πολλά από τον παππού, τα περισσότερα τουλάχιστον ήταν από τον παππού και μετά από κάποιους πόντους καλλιτέχνες. Ο Πάπος παπές και με τζέναγι. Όχι, ο Πάπος και πες, μόνο τραγωδί. Αλλά άμα λέει σε τραγωδία, θα λέει σε. Και με τζέν πώς έμαθες, πίεσε δάσκαλον, μαναχός? Ξεκίνησα στις αρχές να πάω σε μια σχολή, αλλά είδα ότι ούτε μήνα δεν πήγα, είδα ότι δεν γινόταν αυτό, δεν μπορούσα να προχωρήσω γιατί ήθελα να προχωρήσω και δεν γινότανε, γιατί πηγαίνανε βήμα-βήμα, είχαν τα βήματά τους αυτή τη σχολή, δηλαδή ξεπερνούσα εγώ το ότι σε εκείνο το βήμα δεν ήμουν στο παραπάνω και έτσι αποφάσισα να σταματήσω σχολή γιατί είδα ότι όφελος δεν είχα και ξεκίνησα μόνος μου, έμαθα μόνος μου, παρέα με τον παππού να τραγωδεί και εγώ να παίζω. Δηλαδή με λίγα λόγια εντελώς αυτοδίδακτος, δεν πήγες. Ναι, αυτοδίδακτος. Μάλιστα. Και μαζί με τον παππού τραγουδούσες κιόλας από την αρχή? Όχι, όπως είπα, σε πρώτα αρχίνεσα την Κεμεντζέρ και εκεί αρχίνεσα να τραγουδώ, ύστερα από κανένα 2-3 χρόνια. Άλλαξα με τον Πάπον, έμαθα τα κοντά, έμαθα τα μακριά, όλα έμαθα. Ο καλύτερος δάσκαλος. Βέβαια. Και όχι μόνο για μένα, όποιος μπορεί να το εκμεταλλευτεί αυτό το πράγμα, χωρίς σκέψη να το κάνει. Γιατί σήμερα υπάρχουν και αύριο δεν υπάρχουν. Ό,τι μπορούμε να πάρουμε από οποιονδήποτε μεγάλο σε ηλικία που γνωρίζει αυτά τα πράγματα, εγώ συνιστώ όποιος μπορεί να το κάνει. Βέβαια, είναι μεγάλη σχολή και σε τιμά το γεγονός ότι το εκμεταλλεύτηκες με την καλή την έννοια, ότι έκατσες με τον παππού και έμαθες και μαθαίνεις όσα μπορείς να μάθεις. Και αυτό να είναι ένα παράδειγμα για όλους, γιατί πάρα πολλοί από εμάς, θα βάλω και τον εαυτό μου μέσα, έχουμε παλιότερους, έχουμε γονείς, παππούδες, γιαγιάδες και νομίζουμε ότι πάντα θα υπάρχουν και δεν εκμεταλλευόμαστε να μάθουμε όλες αυτές τις γνώσεις που έχουν. Είτε είναι για το τραγούδι, τη μουσική, είτε για την πατρίδα μας, ό,τι και να είναι, ό,τι έχει σχέση με τον πόντο, να το μάθουμε και να πλουτίνουμε τις γνώσεις μας και εμείς με τη σειρά μας όταν έρθει ο καιρός να το παραδώσουμε στα παιδιά μας. Μακάρι για πάντα να υπήρχαν. Θα ήμουν ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος στον κόσμο, αλλά ο Θεός αυτό έδωκε. Το άφανε. Αυτό είναι το πρόγραμμά του, δεν μπορούμε να το αλλάξουμε αυτό. Για το τραγούδι πες μας, Άκη, να πω εγώ ότι τον Άκη τον γνώρισα εντός εισαγωγικών από τον φίλο μου τον Χρήστο τον Ακριτίδη και μάλιστα πριν από 2 χρόνια τον είδα και σε μια εκπομπή τον Άκη μαζί με τον Χρήστο στην εκπομπή του Τριαντάφυλλου. Εκεί έγινε η επαφή μας και αρχίσαμε και μιλάμε από τότε και έχουμε σχέση θείου και ανεψιού από τότε. Πες μας λίγο πώς αποφάσισες να πας στο Χρήστο για να συνεχίσεις την εκμάθηση του τραγουδιού, Άκη. Εγώ καταρχήν στο Χρήστο ξεκίνησα για να πάρω πρώτα απ' όλα την εμπειρία του Χρήστου. Ο Χρήστος, κακά τα ψέματα, είναι τόσα χρόνια στο τραγούδι, είναι τόσα χρόνια στο χώρο και έχει τεράστια εμπειρία. Είχε πολλά πράγματα να με δώσει και ακόμα το συμβουλεύομαι. Το λέω. Στο Χρήστο δεν πήγαινα για να μάθω το τραγούδι, πήγαινα για να μάθω άλλα πράγματα. Όπως είπα, την εμπειρία, εντάξει, φυσικά δεν τα ξέρω όλα. Ο Χρήστος ξέρει πράγματα
πολύ παραπάνω από μένα, πολλά παραπάνω από μένα. Πάντα το συμβουλεύομαι, όπως είπασε, και στο μάθημα. Δεν ήξερα κάποια λέξη, το ρωτούσα. Κάναμε δηλαδή και στο μάθημα, δεν μάθαινα να τραγουδάω. Μάθαινα άλλα πράγματα. Εγώ πήγαινα για άλλα πράγματα στο Χρήστο. Όπως και ακόμα, όπως είπασε, του συμβουλεύομαι. Πολύ ωραία. Και αφού πήγαινες στον Χρήστο, πήγαινες για ένα συγκεκριμένο διάστημα, Άκη, δηλαδή κανονικά, όπως πηγαίνει ο μαθητής στη Λύρα. Πήγαινα για κανένα 2 σεζόν, βασικά χρόνια δεν ήταν ολόκληρα, γιατί καλοκαίρια σταματούσαμε, ξεκινούσαμε μετά, αν θυμάμαι, τέλη Οκτώβρη, αρχές Νοέμβρη και τελειώναμε γύρω στο Μάιο. Πήγα για κανένα 2 σεζόν στο Χρήστο. Εντάξει, την πρώτη σεζόν μέχρι να γνωριστούμε, τη μάνα με έξερε ο Χρήστος από τότε, εντάξει. Κοντοχωριανή είναι, αλλά εγώ δεν τον ήξερα. Μέχρι να γνωριστούμε λίγο, να πάρουμε θάρρος ο ένας τον άλλον, πέρασε η μία σεζόν. Σωστά. Και πήγα και μετά δεύτερη σεζόν, είπα, τζάμπα δεν θα πάω, θα μάθω πράγματα, όπως και να έχει. Και μ' άρεσε κιόλας το μάθημα που έκανα με τον Χρήστο. Περνούσαν πολύ ωραία στο μάθημα. Και αποφάσισα να πάω και δεύτερη χρονιά. Μετά σταμάτησε ο Χρήστος το μάθημα, είχε δουλειές με τα χωράφια και αυτά τρεχάματα και δεν πρόλαβε να κάνει άλλο μάθημα. Σταμάτησα μετά κι εγώ, αναγκαστικά. Μάλιστα. Συνεχίζεις και κάθεσαι μαζί με τον παππού, παίεις, τραγουδείς? Κάθε μέρα. Σε είπα, το εκμεταλλεύομαι. Όσο υπάρχουν, ρωτάω να μάθω. Όταν δεν θα υπάρχουν, τότε θα κρίνουν τα αυτά. Όταν θα έρθει αυτή η μέρα και δεν θα υπάρχει ο καθένας στη ζωή μας, μετά λαμβάνουμε τα μέτρα μας, θέλοντας και εμείς. Ευτυχώς, Γιάννη, υπάρχουν ανθρώποι νεαροί σε ηλικία, οι οποίοι έχουν ψάξει, έχουν μάθει και ξέρουν πολλά πράγματα. Οπότε, εντάξει, δεν θα ξέρεις όπως έναν πρώτης και δεύτερης γενιάς που μεγαλώσανε με πρόσφυγες, αλλά θα ξέρουν και έχουν πάρει πολλά πράγματα από αυτούς, οπότε θα μπορώ να συμβουλευτώ κάποιον. Δεν φοβάμαι, απλά στις πρώτες γενιάς είναι διαφορετικά. Γιατί όσο μεταλαμπαδεύονται και οι λέξεις και αυτά, γενικά η παράδοση αλλοιώνεται, όπως και να έχει. Αλλά στερώ να μαθάνω τώρα που μπορώ. Καλά έφτασες. Και έτσι πρέπει να κάνεις και μπράβο σου. Τώρα, λέω να κάνουμε μια μικρή διακοπή, μια μικρή μουσική διακοπή, να ακούσουμε λίγο ο Λίον και με Τζεν να παίζουμε, να τραγουδούμε. Και μετά, όποτε θέλετε εσείς, όσο θέλετε να παίξετε, μετά θα συνεχίσουμε την κουβέντα και θα μιλήσουμε με τον Γιάννη, να μας πει και λίγο ο Γιάννης για τη δική του ιστορία. Έγινε, Γιάννη, έγινε. Άντε να σας ακούσουμε, παιδιά. Θα και θα κλαίνεις γεμένη καρδιά μεγάλη είναι.
Χαμένος και μαμάς αλλάξουν την ορπάντες. Χαμένος και μαμάς αλλάξουν την ορπάντες. Ελεύθε και ζελεύθε μας τη χώρα συλλαβάντες. Λεύθε και ζελεύθε μας τη χώρα συλλαβάντες. Καίνε λαμπουλίμ σε μετερά γιαρ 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 και νημανάμ καθάλεσε μα την Παναγία λέω. Αχ και νημανάμ καθάλεσε μα την Παναγία λέω. Όχι και καθαλικά θα καντουρεύει γιαρ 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 και με τεμέν θα δέξε μα την Παναγία λέω. Όχι και με τεμέν θα δέξε μα την Παναγία λέω. Τσεγάλιαστε κυπελέντο χαπηριά και νοπάρχα τσεγάλιαστε με κυπελέντο χαπηριά και εγώ εγνωστάκι παντών θα φεύγω σαλάμερ κι εγώ εγνωστάκι παντών θα φεύγω σαλάμερ. Για τότε θέλε μαύρινεν τα χεριά αγκρόζαν. Για τότε θέλε μαύρινεν τα χεριά αγκρόζαν. Τορμία και τορμοσύλλα από δεν με λύωσαν. Τορμία και τορμοσύλλα από δεν με λύωσαν.
Γελί χαφτέρα κι μες λίγο κι ο Γιαννάχου λύσε κι ο Γιαννάχου λύσε. Γελί χαφτέρα κι μες λίγο κι ο Γιαννάχου λύσε κι ο Γιαννάχου λύσε. Και να ρε κόψα και προσάτα να πάνε του να κοίσε, να πάνε του να κοίσε. Και να ρε κόψα και προσάτα να πάνε του να κοίσε, να πάνε του να κοίσε. Και το σπινάτσι τρίλιζα και γράνασα και ράνια και γράνασα και ράνια. Και το σπινάτσι τρίλιζα και γράνασα και ράνια και γράνασα και ράνια. Άντε την πόρτα και νύε και τρώγατα ράνια και τρώγατα ράνια. Και άντε την πόρτα και νύε και τρώγατα ράνια και τρώγατα ράνια. Και δεν αγκαλάβω κεφάλων εδώ καεγκαλιάστα. Εβάρεσα τα νομπόμεν από δεν ερτεριάστα. Εβάρεσα τα νομπόμεν από δεν ερτεριάστα. Έλα μαζεύω και λαούτα τα λαφνοφύλλα, έλα μαζεύω. Θα βάλα τα σύντροφια μου, εσέ θα καντουρεύω. Θα βάλα τα σύντροφια μου, εσέ θα καντουρεύω, εσέ θα καντουρεύω. Και δεν πάθεις με τεμέν
τα τελευταία χρόνια. Δεν πάθες με τεμέν τα τελευταία χρόνια. Και με το δραμχαρά και με το καλές πονιά. Και με το καλές πονιά. Έχεις με το δραμχαρά και με το καλές πονιά. Και με το καλές πονιά θα κόπουν τα χρόνια. Εγώ θα ρω και να σύρω τα πόνια, άλλο και μπορώ. Και να σύρω τα πόνια και άλλο και μπορώ. Έχω και μια ανάγκη πουλοποντσάτεμένων. Μια ανάγκη πουλοποντσάτεμένων. Με τον αρσίδινευκούμε πασταμπού αλεμένων. Πασταμπού αλεμένων. Όχι με τον αρσίδινευκούμε πασταμπού αλεμένων. Πασταμπού αλεμένων. Εσύ κοινός είσαι και να λελεύωσε. Και εσύ τεμογείσαι και θα κερδένωσε. Και σε που θα χωρίς κι ένα κομμάτι και ενδεδένιαρ ακόμα και ενδεδένιαρ. Έχω καιρούς να πρέπει να σε δέμω και το ψωμό με τελεδένιαρ. Το ψωμό με τελεδένιαρ. Αμάν το ψωμό με τελεδένιαρ. Ψηλά χιονίζεν και όνε καπάτευσταγιάρ και όνε καπάτευσταγιάρ. Έχω και ένα σήμα να ζει στα λόγια και λέω ναι που αλεύταγιαν. Λέω ναι που αλεύτα αμάν εγώ ναι που αλεύταγιαν. Έφυγε νερά να πας
πάσω σύρμα, έλα να πάσω σύρμα και με λαπάσω λαλοδόμιαρ και με λαπάσω λαλοδόμιαρ. Έχει νελάτε πέντα αίματα και νελάτε πέντα αίματα και πως να σου κάνω μιαρ, πως να σου κάνω και κοιμούμαι κι ανασπαλώσε και κοιμούμαι κι ανασπαλώσε και να φύγω και κλώιαρ και να φύγω και κλαίω. Έφυγε το στόμα να ξερενέται, το στόμα να ξερενέται και γιατί σένα κατιόιαρ, γιατί σένα κατλέω. Για να πω θα είναι και λίγος ο πίνες και εσύ και να πω θα είναι και λίγος ο πίνες και εσύ και δε σε θα τρώει μάρι και μεν το μοναστήρι και σε θα βρει μάρι και μεν το μοναστήρι. Ποθανούσω τα βίπελα το χρονομία και να ποθανούσω τα βίπελα το χρονομία και να χαιροβώ άψωνε πίσω με συντροφία και με άψωνε πίσω με συντροφία.
όχι και να πάτου κι αντρεύες και μπλανκιά καρκενέμενες και να πάτου κι αντρεύες και μπλανκιά καρκενέμενες. Όχι και νερθές επρέσωματα και να αλλάσουν και ξέρεις και νερθές επρέσωματα και να αλλάσουν και ξέρεις. Έχει και έναν αποθανό διαβρόμο και φορτώ μαύρο το ζήτης και έναν αποθανό διαβρόμο και φορτώ μαύρο το ζήτης. Όχι και νοριάσουν τυραννίες και πάσχολοι στο σπίτι και νοριάσουν τυραννίες και πάσχολοι στο σπίτι. Θα ποδάνω πουλί ψεματικά, θα ποδάνω για βρύ ψεματικά, θα τερώ πολλά κλαίσμε, θα τερώ για βρύ πολλά κλαίσμε. Τα μυστικά για βρύ το είπασε, τα μυστικά για βρύ το είπασε, θα τερώ πολλά λέσμε, θα τερώ για βρύ πολλά λέσμε. Να ποδέλιζω για βρύν τον μπαχάρ, να ποδέλιζω ψήκα τον μπαχάρ και τα ψήλα τελάτια και τα ψήλα πουλί τελάτια. Για τα έμενα και για βρύν, τα έμενα και σε με γρύφναν, ας η κόσμη ντομάτια, ας η κόσμη πουλί ντομάτια. Κορδίλια που δεν λάισε, σινάκια πως σινούσε, κορδίλια που δεν λάισε, σινάκια πως σινούσε. Στον κόσμο είναι μόρφα πολλά, ένα κι δικαιούσε, στον κόσμο είναι μόρφα πολλά, ένα κι δικαιούσε.
Σ' ουρανού το υψηλό, στη θάλασσα στο βάθος. Σ' ουρανού το υψηλό, στη θάλασσα στο βάθος. Που δεν γεύρεζε ιατρικά και νιάται μόνο το πάθος. Που δεν γεύρεζε ιατρικό και νιάται μόνο το πάθος. Şaşımı, tomato pastelune mesi zore ay şaşımı, kume me işmardim bolam şaşırımı, kume me işmardim bolam şaşırımı. Αχ μικρό λεμόνι και ελκομπάλαμονι, νομίζω η ροχλός που με θα είναι σε τεμόνι, νομίζω η ροχλός που με θα είναι σε τεμόνι. Κουρμπανιά σου μα το πάσου παλικαριά έφτανε, κουρμπανιά σου μα το πάσου παλικαριά έφτανε, παρακαλούν συνεγκαλιάς να κινταν κι αποθάνε, παρακαλούν συνεγκαλιάς να κινταν κι αποθάνε. Αχ και μικρό λεμόνι και ελκομπάλαμονι, νομίζω η ροχλός που με θα είναι σε τεμόνι, νομίζω η ροχλός που με θα είναι σε τεμόνι. Τα καλιάσκε, τα πλατάσκε, η εμεσοπιτσίνας, τα καλιάσκε, τελον πέρας, η εμεσοπιτσίνας, λέω να είναι άγγελος και να πας περτύψε, λέω να είναι άγγελος και να πας περτύψενας, θα ήμουν ο Πάνης, Φεύγουνες ο Γιάννης, εσύ του σεφ και μαξιλάρ και ο Γεραναπάνης, εσύ του σεφ και μαξιλάρ και ο Γεραναπάνης. Τα καλιά σκέφτε μορφιά στριώναν το δάφτας, τα καλιά σκέφτε μορφιά στριώναν το δάφτας, έχεις όμως μοπάσκι μου το αβέρτσατα και πας, έχεις όμως μοπάσκι μου το αβέρτσατα και πας, να ήμουν ουρπάνης, εσύ του σεφ και μαξιλάρ και ο Γεραναπάνης, εσύ του σεφ και μαξιλάρ και ο Γεραναπάνης. Γελέντε λαμπετούμε μον σορμανιά πέσπουλο, σορμανιά πέσπουλο, γελέντε λαμπετούμε μον σορμανιά πέσπουλο, σορμανιά πέσπουλο, κλάδιν κλάδιν επέταλα και λαεβάταλο, και λαεβάταλο, κλάδιν κλάδιν επέταλα και λαεβάταλο, και λαεβάταλο μόι. Urbanizografia, lasque-se saraxi,
καλύτερος οντεύειες βαϊκά νερά τα κρύα ουρμπανή ζωγραφιά. Και μυρολογούνε τα λασιά κλαίνε πουλί τορμί, κλαίνε πουλί τορμί. Μυρολογούνε τα λασιά κλαίνε πουλί τορμί, κλαίνε πουλί τορμί. Ο κόσμος όλιονε φύγαινε εν τον έρδιμη, εν τον έρδιμη. Ο κόσμος όλιονε φύγαινε εν τον έρδιμια, εν τον έρδιμια μόη. Ουρμπανή ζωγραφή, λάσκεσαι σαν λασιά, καλύτερος οντεύειες βαϊκά νερά τα κρύα ουρμπανή ζωγραφιά. Λένε με να πας στην Εμορφών, λένε με ξαλένε με να πας στην Εμορφών. Πες τα μέσα τα λεγνά, τα μαλλιά τα ξανθά. Πες τα μέσα τα λεγνά, τα μαλλιά τα ξανθά. Πάμε Κόρσα καστανά, καστανά σουρεύομαι. Πάμε Κόρσα καστανά, καστανά σουρεύομαι. Σε πεπίτη καστανή, εμείς μας χαρεύομαι. Σε πεπίτη καστανή, εμείς μας χαρεύομαι. Arăți-mi mai emel, arăți-mi mai emel, eu mai emel, pula vom, arăți-mi mai emel, arăți-mi mai emel, ana mesa samarno bas, arăți-mi si plemel, arăți-mi si plemel, ana mesa samarno bas, arăți-mi si plemel, arăți-mi si plemel. Yamai samana pikese yamai demonis, yamai demonis, yamai samana pikese yamai demonis, yamai demonis. Ainzemendo balikan ke pasmana hoyi, ke pasmana hoyi se. Ainzemendo balikan ke pasmana hoyi, ke pasmana hoyi se xambas ki se. Ai fili dicon migri dicon, fili dicon migri, fili dicon migri dicon la sampura bandas. Ella tu besas como Sheila, fili fili gordas. Ella tu besas como Sheila, fili fili gordas. Ai fili dicon migri dicon, fili dicon migri, fili dicon migri dicon mi promo stalino.
Πουδένιες θα έρχομαι και σε σουντεγκαλιό. Πουδένιες θα έρχομαι και σε σουντεγκαλιό. Το σπίτι και το σπίτι πως να έσαι αγιάνα. Το σπίτι και το σπίτι πως να έσαι αγιάνα. Δεν τη ρεαλίζες άμα τόσο πολλά. Δεν τη ρεαλίζες άμα τόσο πολλά. Ο κύρις και λιμάνικας να εναναέγε. Ο κύρις και λιμάνικας να εναναέγε. Είμαστε πελάσουν μπαρχαρμίνας και καλοκαίρι. Είμαστε πελάσουν μπαρχαρμίνας και καλοκαίρι. Τσάκι βασιανά καντών, τα λομπόμαλια τσάκι βασιανά καν. Το φιλέ μαντέλα και σπλομπομέλα να το τρώω Θεός. Το φιλέ μαντέλα και σπλομπομέλα να το τρώω Θεός. Απαλάσσε σε τεράβουλη μακραπάκελη. Απαλάσσε σε τεράβουλη μακραπάκελ. Μιλονάσιρο έρθε κιλόν παραλιάμενη χωρελίζωσε. Μιλονάσιρο έρθε κιλόν παραλιάμενη τρώω τον Θεός. Και το μαλλιάς παράει με την καρδιά μου τώρα, με την καρδιά μου τώρα. Το μαλλιάς παράει με την καρδιά μου τώρα, με την καρδιά μου τώρα. Και εγώ με ένα μονάστρο πάμε και νεαφρή, πάμε και νεαφρή. Εγώ με ένα μονάστρο πάμε και νεαφρή, πάμε ζωσέ. Τα σιλοπασμούδια με κάψαν την καρδιά, με κάψαν την καρδιά. Και τα σιλοπασμούδια με κάψαν την καρδιά, με κάψαν την καρδιά. Και πήγα να το κόρμα για τη ζωή μου, για τη ζωή μου. Και πήγα να το κόρμα για τη ζωή μου, για το Θεό.
girim kelim anamın daman kimden girim kelim anamın daman kimden kakari sohbetin olan gene keskudan kakari sohbetin olan gene keskudan Dökemeyim anam kine sevas olur kine dökemeyim anam kine sevas olur kina velo trovo butoro na velo pinotar kina velo trovo butoro na velo pinotar Φοβοδολί, δεν τσούκεψαν το μη. Φοβοδολί, δεν τσούκεψαν το μη. Για ποια τσίμπερα σφαίρω να σλάρω την καρδί. Για ποια αούρσα σφαίρω να σλάρω την καρδιά. Ήλιος ο κόσμο να μην βγει και φως να μην γελέψει. Ήλιος ο κόσμο να μην βγει και φως να μην γελέψει. Εσένα πέκαν του ρέψεν στο κρεβάτ να μην θέξει. Εσένα πέκαν του ρέψεν στο κρεβάτ να μην θέξει. Μπράβο, παιδιά, συγχαρητήρια. Ο Λιόπονε τον Αλάκη πήρας. Ο Λιόπονε τον, άλλη φορά να πέτυχε λίγο πιο πολύ. Άμα θέλεις μπορούμε. Θέλεις, άμα θέλεις, εσύ πέει και εμείς θα φτάμε. Ξέρω, μπορείτε. Μπράβο, παιδιά, συγχαρητήρια, πάρα πολύ ωραία. Σας παρακολουθούσα, άκουγα τα τραγούδια που παίζατε, έβλεπα τη χημεία που είχε ο ένας με τον άλλον. Σας απόλαυσα. Μπράβο σας. Συγχαρητήρια. Να είσαι καλά. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω αν βλέπατε στη διάρκεια, είχαμε πάρα πολλά σχόλια. Πολλοί φίλοι συμμετείχανε, γράψαν και τα σχόλιά τους. Να τους αναφέρουμε έτσι στα γλίγορα και ελπίζω να μην έχω ξεχάσει κάποιον. Αρχίζουμε από Παρέσα Καραμαλίδου, Κυριακή Καραμαλίδου, Νίκος Παπαχρήστου, Χάρης Τελιγιαννίδης, ο Γιάννης Παντελίδης λέει Καστρανίτσα και Ούτσιανα Power. Καστράνιτσα, το χωριό μου. Καστράνιτσα, ωραία. Η Πετρούλα Πεσηρίδου, ο Πίτος Αρίογλου, Ούτσιανα λέει, Ούτσιανέτης ο φίλος μας ο Παναγιώτης. Ναι. Η Αλέξια Καβάλα στέλνει χαιρετίσματα. Ο Δήμης LFS λέει βάρα πιο δυνατά νταούλη. Δεν ξέρω για ποιο να είναι αυτό. Δεν ξέρω, ναι, ούτε εγώ. Ο Χαριτίδης ο Ιωάννης να λελεύατα τα κλαδία μας στο χωρίο τα κομνηνά, τα ούτσενα. Ηλίας Θεοδοσιάδης, γεια σας Αλάνια. Η Κυριακή Καραμαλίδου γουρπάν σε εσάς να αποδεδίζω τη λαλία σαν γουρσέντεμ. Καλά, η μάνα μου και να μην σχολιάζει γίνεται. Ο φίλος ο Παναγιώτης Σιδερόπουλος, καλησπέρα και χρόνια πολλά από την Ακριτική Αλεξανδρούπολη. Πολλά χαιρετίας, να είσαι καλά Πάντζο. Ο Χαριτίδης ο Ιωάννης πάλι ανάλαφρον το παίξιμο, γράφει και στιχάκια, μας στέλνει στιχάκια. Ανάλαφρον το... Μελένιον η Λαλίαν, τέναν γιατρεύ την καμονίμ και τ' άλλον την καρδία μου. Πολύ ωραία. Αλέξανδρος Σιδερόπουλος, χαιρετίας Γιάνναρε και φιλιά από Καβάλα. Γεια σου καλλιτέχνη. Πάλι η Κυριακή Καραμαλίδου, ένα μακρύ καητέν λέει, αναμένω πάπων και η Ιάιας λέει. Τώρα λέμε ατόρ. Αν επορείτε λέει, αν και μπορείτε και πειράζει λέει. Πώς και μπορούμε, όλα ήτανε. Για τον πάπο και για τη Γιάγια όλα ήτανε. Το επόμενο πρόγραμμα θα αρχίσετε με ένα μακρύν καητέν, έναν γουρσέτκον. Έτσι, Άκη. Θα παίζω και τραγωδό ειδικά το μακρύν, για τη Γιάγια και για τον πάπο. Μπράβο, τα γούρι. Ο Νίκος ο Σανδαλίδης, χαιρετία σας στη Γερμανία.
η Τάσα Ιωαννίδου, μπράβο το αγόρι μας. Και πολλοί άλλοι φίλοι, Χρήστος Γρηγόρης Χανταβαρίδης, μπράβο Αλάνια, πάρα πολλοί φίλοι βλέπω μπαίνουν και συμμετέχουν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είναι καλά όλοι, να είναι καλά. Όλοι να είναι καλά, να θυμίσουμε τον κόσμο ότι ακούτε ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνη, είμαστε σε ζωντανή σύνδεση, Βοστόνη Πτολεμαΐδα, Ούτσενα και Καστράνιτσα, όλοι μαζί εδώ εντάμαν. Σήμερα είναι η εθνική μας γιορτή. Χρόνια πολλά σε όλους τους γιορταζόμενους. Υγεία να έχετε όλοι στα σπίτια σας. Ακούσαμε ωραία τραγούδια. Όπως σας είπα, παιδιά, παρατήρησα. Άκη, είπες και κάποια τραγούδια που δεν συνηθίζονται να ακούγονται. Άκουσα ένα επιτραπέζιο που είπε στο Αλέξη. Ο Πάρχαρτς εγκαλιάστε με. Δεν το συνηθίζουν πολύ να το λένε. Δεν ξέρω γιατί, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Είναι πολύ ωραίο τραγούδι και μπράβο σας που το παίξατε και το παίξατε πάρα πολύ ωραία. Χαίρομαι όταν ακούω νεολαία να ασχολείται και να ψάχνετε για τα τραγούδια μας, γιατί έχουμε πάρα πολλά τραγούδια. Όπως ξέρετε, παραδοσιακά τραγούδια έχουμε τόσα πολλά, τόσους πολλούς σκοπούς ξεχασμένους, οι οποίοι δεν παίζονται, και χάρη σε εσάς έχουμε ελπίδα για να τα βρείτε αυτά τα τραγούδια, να τα ακούτε, να τα ψάξετε, φυσικά και από τους μεγαλύτερους όπως εμάς, αυτοί που έχουν αρχεία να τα μοιράζονται. Δυστυχώς, Γιάννη, είναι στην ηλικία μας ειδικά, είναι μετρημένοι αυτοί που ασχολούνται με την παράδοση καθαρά. Δηλαδή να ξέρουν καλά τις βάσεις τους. Ότι θα βγεις να παίξεις στον κόσμο, εντάξει, ο κόσμος θέλει να γλεντήσει, θέλει να χορέψει, θα συζητήσει και κανένα παραπάνω νεοποντιακό, θα το πεις. Όλοι τα λένε. Αλλά το θέμα είναι η εικόνα σου, τι τραγούδια θα γίνουν. Και δυστυχώς είναι λίγα τα παιδιά μετρημένα που ασχολούνται με την παράδοση καθαρά στην ηλικία μας. Δεν ξέρω γιατί, αλλά είναι άσχημο. Εσείς, αυτά τα τραγούδια που λέτε τώρα που παίξατε, είναι αυτά που προτιμάτε και λέτε? Δηλαδή, λέτε νεοποντιακά εάν είναι στο χέρι σας, ή προτιμάτε τα παραδοσιακά? Όσο μπορούμε, τα νεοποντιακά, εντός εισαγωγικών, προσπαθούμε να τα αποφύγουμε. Εντός εισαγωγικών. Βέβαια, ο κόσμος όταν θα ζητήσει θα το πούμε. Εννοείται αυτό. Δεν μπορούμε να απορρίψουμε τον κόσμο, γιατί ο κόσμος είναι που μας ανεβάζει και ο κόσμος είναι που μας κατεβάζει. Δεν μπορούμε να τον απορρίψουμε τον κόσμο. Αλλά προσπαθούμε να κάνουμε μια εικόνα στην παράδοση και όχι στο νεοποντιακό. Προσωπικά, εγώ. Και ο Γιάννης, φαντάζομαι. Κοιτάξτε όμως, νεοποντιακό με νεοποντιακό έχει διαφορά. Τώρα αυτό το τραγούδι, το Αλέξη που είπατε, το επιτραπέζιο. Ναι, μπορούμε να το πούμε νεοποντιακό, γιατί δεν είναι παραδοσιακό, δεν ήρθε από την πατρίδα. Έτσι. Μπορούμε να το πούμε εντός εισαγωγικών νεοποντιακό τραγούδι. Αλλά έχει τα πατήματα και τη βάση της παράδοσης. Εγώ όταν τα ακούω παράδοση, δεν ακούω νεοποντιακό τραγούδι. Έτσι και ακριβώς. Έχει πολλά τέτοια τραγούδια ακόμα ο Αλέξης και ειδικά ο δίσκος του Ηλιοχάραμαν. Κατά 95% όλα τα τραγούδια, εγώ όταν τα ακούω πατρίδα. Ας είναι νεοποντιακά και ας βγήκαν το 2006 παράδειγμα, 2005-2004. Εγώ όταν τα ακούω όμως, ακούω ποντιακά. Έτσι ακριβώς. Δεν έχει σημασία ότι γράφτηκε ο στίχος στην Ελλάδα. Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει ότι έχει ποντιακό χρώμα και ύφος. Δεν μπορούσαμε να πάρουμε όλα τα τραγούδια και να κρατήσουμε όλα τα τραγούδια που ήρθαν από την πατρίδα. Αυτό είναι δύσκολο. Κάποια θα χαθούν, είναι λογικό. Κάποια κρατηθήκαν, πολλά κρατηθήκαν, αλλά χάθηκαν. Που είναι επίσης ωραία τραγούδια, πολύ ωραία τραγούδια και είναι η παράδοσή μας. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό, δυστυχώς. Αλλά όσο μπορούμε να προσπαθούμε να κοιτάμε την παράδοση. Καλά είναι και τα λεφτά. Καλά είναι να σε πετάνε χαρτούρα και να λες τα τσιφτεντέλια για αυτά. Είναι πολύ ωραία. Αλλά μην ξεχνάμε τις βάσεις μας και τις παραδόσεις μας.
Δεν ξέρω αν είμαι λάθος ή αν είμαι σωστός. Ας το κρίνει ο κόσμος. Εγώ αυτή είναι η άποψή μου και δεν την αλλάζω. Εγώ θα συμφωνήσω μαζί σου. Πρέπει να ξεχωρίσουμε όμως άλλο η παράδοση και άλλο η δουλειά. Έτσι, εσείς τώρα βγαίνετε και παίζετε και τραγουδάτε επαγγελματικά πλέον. Γιάννη, δεν μπορούμε, στους καιρούς που βρισκόμαστε δεν μπορούμε να το κάνουμε επάγγελμα. Αν πούμε για τα λεφτά και αν πούμε ότι θα μπορέσουμε να ζήσουμε με αυτό. Δεν είναι αδύνατο. Εγώ δεν το λέω από αυτή την άποψη. Εγώ λέω από τη στιγμή που βγαίνεις. Ναι, εντάξει, συμφωνώ σε αυτό. Συμφωνώ. Εγώ έχω συνεργαστεί με καλλιτέχνες, δεν θα αναφερθώ σε ονόματα. Τα ξέρουμε τα ονόματα, ξέρουμε. Ναι, αυτό που ήθελα να σου πω είναι ότι έχω δουλέψει με κάποιον ο οποίος είναι παραδοσιακότατος, έτσι, αλλά τον ζήτησαν τον Καραλάζο. Το είπε ο άνθρωπος. Γιατί δεν μπορείς να μην το πεις. Δεν μπορείς να μην το πεις. Σε ένα γλέντι, όταν ο άλλος σε κλείνει για να πας να τραγουδήσεις, θα κάνεις τα κέφια όλων. Όλα τραγούδια μας είναι. Έτσι, όλα πρέπει να τα πεις. Δεν αμφιβάλλω. Αλλά όταν θα κάτσεις εκεί το τραπέζι, να παίξεις και να τραγουδήσεις ή να τραγουδήσεις μόνο ή να παίξεις μόνο το οτιδήποτε, πρέπει να τα ξέρεις. Πρέπει να ξέρεις αυτά που θα παίξεις εκεί πέρα. Δεν θα κάτσουμε στο τραπέζι και θα παίξουμε τον Καραλάζο. Δεν κατηγορώ τραγούδια τώρα. Προς Θεού. Προς Θεού, όχι. Είπαμε. Ορισμένος επειδή ανέβει τον Καραλάζο. Το Χαράντα Στεφανώματα. Εντάξει. Δεν θα κάτσουμε εκεί να παίξουμε αυτά. Θα κάτσουμε να παίξουμε τις βάσεις μας. Θα κάτσουμε να παίξουμε την παράδοσή μας. Συμφωνώ απόλυτα, Άκη. Και εξάλλου, όπως είπα και πριν, όλα είναι τραγούδια μας. Εγώ πάντα είμαι της άποψης ότι όποιος ασχολείται με την ποντιακή παράδοση, σε όποιο βαθμό και να είναι, συμμετέχει στην παράδοση. Εγώ δεν είμαι η θέση να κρίνω κανέναν. Έτσι, ο κόσμος θα το κρίνει αυτό. Αν ένα τραγούδι είναι ποντιακό, αν έχει την σωστή διάλεκτο, αν η μουσική είναι παραδοσιακή, αν έχει παραδοσιακό ύφος, αυτό θα το κρίνει ο κόσμος. Τώρα, από εκεί και πέρα, όπως είπες, δεν μπορείς να κάτσεις σε ένα τραπέζι να φτάσεις Μουχαμπέτ και να παίζεις, ας πούμε, καρσιλαμάδες. Δεν κολλάει το ένα με το άλλο. Έτυχε, όχι, αυτά τα τραγούδια όχι, αλλά έτυχε να κάτσω και σε τραπέζι που παίζανε τα νεοποντιακά. Δεν θα πω τραγούδια τώρα, γιατί δεν θα να θίξω κανέναν, αλλά παίζανε τα νεοποντιακά. Έκατσα λίγο και έφυγα, τι να κάνω. Όχι ότι δεν σου αρέσουν, απλά δεν μεγάλωσες με αυτόν τον τρόπο όσο αφορά το Μουχαμπέτ, έτσι. Ακριβώς αυτό. Δεν μεγάλωσα με αυτά τα ακούσματα, δεν μεγάλωσα. Δεν μεγάλωσα με αυτά τα ακούσματα, μεγάλωσα με άλλα ακούσματα που έπρεπε και θεώρησα σωστά για μένα ότι έπρεπε να μεγαλώσω με αυτά. Δεν το επέλεξα να μεγαλώσω με αυτά, ήταν η τύχη μου να μεγαλώσω με αυτά τα ακούσματα, αλλά ευχαριστώ τον Θεό που με μεγάλωσε με αυτά. Και εμείς ευχαριστούμε τον Θεό που μεγαλώσατε και οι δύο σας με αυτά και έχουμε ελπίδες για τη συνέχεια της ποντιακής μουσικής και της παράδοσης γενικότερα. Τώρα θα αλλάξουμε λίγο την κουβέντα, θα μιλήσουμε λίγο με τον Γιάννη, τον Ελευθεριάδη. Γιατί αύριο θα καλατσιόμουν και τελείται. Κυπηράς, δεν θα μας διώξει κανείς από το κανάλι, ό,τι θέλουμε κάνουμε, ό,τι θέλουμε λέμε. Θα βαρεθεί ο κόσμος να πει τα ίδια και τα ίδια, γιατί όσο και να τα λέμε πάλι τα ίδια και τα ίδια θα λέμε, αλλά τι να κάνουμε. Δεν πειράζει να τα λέμε, καλά είναι Γιάννη, αλλά να υπάρχει και η πράξη, να μην μένουμε μόνο στα λόγια. Άκη, δεν μας είπες την ηλικία σου. Είμαι στα 21. 21 χρονών. Γιάννη, εσύ πόσο χρονών είσαι? Πάω προς 21 μισό είμαι. Έχετε κάτι μήνες διαφορά δηλαδή. Συμμαθητές ήμασταν, αλλά οι μήνες είναι μήνες. Πολύ ωραία. Για πες μας, Γιάννη, πώς άρχισες εσύ με τη λύρα. Πες μας λίγο για τον εαυτό σου. Γιάννη, καλησπέρα και σε όλο τον κόσμο. Βλέπω έχεις πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή. Συγχαρητήρια για τον αγώνα που κάνεις εκεί στη Βοστόνη. Εσύ μόνο ξέρεις τι περνάς, τέλος πάντων. Και
Εγώ ήθελα από πολύ μικρός, όσο θυμάμαι τον εαυτό μου τώρα, 4-5 χρόνων, 6. Ήθελα να παίξω λύρα λόγω του οικογενειακού μου κύκλου. Κυρίως τα ξαδέρφια μου, σου ανέφερα στην ομιλία, άμα δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο να πούμε λεπτομέρειες. Πώς δεν έχουμε, έχουμε όσο χρόνο θέλεις. Το σόι μου της μάνας μου είναι ο Χρυσανθόπουλος, ο Χρήστος, που όλοι τον ξέρουμε. Και τα ξαδέρφια μου, ας πούμε, επειδή τον προλάβαν και όλα το ζήσανε, εγώ δεν τον έζησα. Έχουν πολλά ακούσματα από εκεί, παίζανε επαγγελματικά ήδη ο Δημήτρης Τζαραμανίδης, όπως σου ανέφερα στην ομιλία μας. Και επειδή μεγάλωσα και στο σπίτι τους και αυτός με είχε κοντά του, έχω αυτά τα ακούσματα και πρότυπο εκείνον για να μάθω λύρα από μωρό. Τώρα σε ηλικία 10-11 προσπαθούσα κάτι μόνος μου να κάνω. Το ξέρουμε ότι είναι πολύ δύσκολο μόνος, αν δεν σε δείξει κανείς. Στην οικογένειά μου μόνο ο ξάδερφός μου έπαιζε λύρα. Και έμενε Θεσσαλονίκη, οπότε οι γονείς μου πήγανε στον Κώστα τον Παναγιωτίδη. Το ξέρετε τον Κώστα, όλοι πιστεύω το ξέρουν. Βεβαίως. Και σαν δάσκαλος και σαν καλλιτέχνης. Στο Αμίντεο πήγαινα 3 χρόνια. 3,5. Και αργότερα σταμάτησα. Στο χωριό μου ήταν ο Δημήτρης ο Αντιμίδης, φοβερός καλλιτέχνης και παίχτης. Επίσης το ξέρετε γι' αυτόνα. Με έδειξε 1 χρόνο, 1,5 αρκετά πράγματα από τον Δημήτρη. Και αργότερα αποφάσισα να πάω στο Φάνη τον Κουρουκλίδη, μέχρι και πρόσφατα που όποτε θέλω, ας πούμε, ότι έχω κάποια πορεία, κατεβαίνω στη Θεσσαλονίκη και μου δείχνει. Βέβαια τώρα μετά από τόσα χρόνια παίζω και μόνος μου τα πάντα, άρχισα να βγαίνω στο πατάρι. Άμα έχεις τέτοιους ανθρώπους εδώ, δεν φοβάσαι τίποτα. Τώρα ξέρω. Εντάξει, παιδιά, και εσύ έχεις τον Άκη και ο Άκης έχει εσένα και φυσικά και άλλα παιδιά. Μαζί θα συνεχίσετε να κάνετε αυτό που αγαπάτε και τόσα χρόνια πολεμάτε να μάθετε, γιατί σίγουρα είναι πιο δύσκολο για σας, πιστεύω, να μάθετε. Αν και υπάρχουν πολύ πιο λιράριδες σήμερα, εγώ πιστεύω είναι πιο δύσκολο για να μάθει ένα παιδί λύρα σήμερα από ό,τι παλιότερα. Διότι έχετε τόσα πολλά στο καθημερινό σας πρόγραμμα να κάνετε, είτε είναι από σχολείο, είτε είναι από χωράφια και δουλειές, είτε ζείτε στην πόλη, είτε στο χωριό. Πιστεύω είναι πολύ πιο δύσκολο για έναν σήμερα να ασχοληθεί με την ποντιακή μουσική. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε με αυτό ή όχι. Είναι σχετικό, πιστεύω, ο καθένας τι προτεραιότητες έχει στη ζωή του. Άλλος μπορεί να θέλει να βγαίνει να πίνει καφέδες 5 ώρες και άλλος να μελετάει. Είναι πολύ σχετικό. Θα βρεις χρόνο, πιστεύω, άμα θες. Και εγώ αυτό πιστεύω. Αν θέλεις να αφιερωθείς και να βρεις χρόνο, να κάνεις αυτό που θέλεις, θα το κάνεις. Δασκάλοι υπάρχουν πάρα πολλοί. Το ίντερνετ πλέον είναι καθημερινότητα και στο χέρι μας το κρατάμε μονίμως. Λίγο κακό μένα, αλλά... Εντάξει, αλλά υπάρχουν επιλογές πολλές. Τώρα ο χρόνος του καθενός, όπως είπες και είπα, είναι σχετικό. Και η τεχνολογία σχετική είναι, παιδιά. Πρέπει να το χρησιμοποιήσεις με τον καλό τον τρόπο. Αν το κάνεις αυτό, έχει πολλά θετικά. Έτσι. Ακριβώς αυτό. Έτσι. Όπως ακριβώς και τώρα η τεχνολογία μας δίνει τη δυνατότητα, σαν να καθόμαστε σε ένα τραπέζι, εγώ απέναντι από εσάς. Μπορεί να γίνει και αυτό. Να είμαστε εκεί όμως. Όχι πίσω από μια κάμερα. Να είμαστε, όπως λέτε και εσείς, face to face. Βγήκανε τα αγγλικά στη φορά τώρα. Όλα θα ήτανε. Μακάρι. Μακάρι να μας αξιώσει ο Θεός και να μπορέσουμε για την εμπειρία και μόνο. Να μπορέσουμε και εκεί να έρθουμε και σε άλλες χώρες να πάμε. Και σε άλλες πόλεις να πάμε. Μακάρι, παιδιά, γιατί όχι. Μακάρι. Ταλαντούχοι είσαστε. Όλα είναι δυνατά. Σήμερα όλα γίνονται με την ανθρώπινη τη σχέση. Όλα θα γίνουνε, πιστεύω. Μακάρι. Γιάννη,
από ό,τι μας είπες, έχεις πάει σε διάφορους δασκάλους. Ναι. Ποια ήταν οι διαφορές ανάμεταξύ των δασκάλων? Δηλαδή, πιστεύεις ότι θα ήταν καλύτερα να καθόσουν με ένα δάσκαλο, ή ήταν καλύτερα που είχες τις εμπειρίες από 2-3? Ποια είναι η άποψή σου γι' αυτό? Αυτό, Γιάννη, πιστεύω για τον καθένα πάλι είναι σχετικό, γιατί αλλιώς θέλει να προχωρήσει ο καθένας. Δηλαδή, οι βάσεις που δίνει ο Κώστας Παναγιωτής νομίζω είναι μοναδικές. Μετά, δεξιοτεχνικά, ο Δημήτρης Ιωακημίδης, ας πούμε, δεξιοτεχνικά δεν παίζεται, είναι φοβερός. Αλλά εγώ, σαν Γιάννης, επειδή ήθελα να κάνω ένα σκαλί παραπάνω, να απελευθερωθώ, διάλεξα το Φάνη τον Κουρουκλίδη, γιατί πιστεύω είναι ο κατάλληλος να σε πάει παραπέρα. Σίγουρα έχει κι άλλους έτσι καταξιωμένους που εγώ διάλεξα αυτόν για δικούς μου λόγους. Φυσικά και ο καθένας έχει το δικό του χρώμα στο παίξιμο και φαντάζομαι ότι πήρες κάτι από τον καθένα για να διαμορφώσεις το δικό σου το στυλ, έτσι. Έτσι ελπίζω κι εγώ. Πολύ ωραία, παιδιά. Μελλοντικά σχέδια, τίποτα για το καλοκαίρι? Έχετε δουλειές για το καλοκαίρι? Ας πει πρώτα ο Άκης, μετά θα σου πω κι εγώ. Κάποιες έχουμε κλεισμένες. Ακόμα είναι πολύ νωρίς, τουλάχιστον για μας, για να κλείσουμε από τώρα δουλειές για το... Έχουμε και κλεισμένες έχουμε δουλειές, απλά εντάξει, είναι λίγο νωρίς ακόμα εμείς να κλείσουμε δουλειές ακόμα για το καλοκαίρι. Σιγά σιγά στην πορεία, μακάρι, θα έχουμε κι άλλες. Θα κλείσουμε κι άλλες. Πότε συνήθως κλείνετε για το καλοκαίρι, δηλαδή για τα πανηγύρια, ας πούμε? Εντάξει, μπορεί να μας πάρουν 1-2 μήνες πριν. Συνήθως 1 μήνα πριν. 1 μήνα πριν, εντάξει. Δεν θα μας πάρουν και την τελευταία στιγμή, αλλά θα μας πάρουν κάνα μήνα, 2 μήνες πριν, τουλάχιστον. Ούτε θα μας κλείσουν από την προηγούμενη χρονιά για την επόμενη. Εντάξει. Αυτά τα κάνουν στους καλλιτέχνες που ήδη δεν βρίσκουν ημερομηνίες για να κλείσουν δουλειές. Πολύ σωστό. Άκη, ήθελα να σε ρωτήσω για τη συμμετοχή σου στο φεστιβάλ που είχες πάει στην Αθήνα, για την εμπειρία αυτή όλη. Μοναδική. Για πες μας λίγο. Καταρχήν, πήγαμε πολύ καλή παρέα. Ήμασταν εγώ, ο Λευτέρης ο Ανδρεάδης, ο Νίκος Κοκκινίδης, ο Άκης Χιαμίδης, ο Κώστας ο Μπαρμπαρούσης, ο Νίκος ο Φιλιππίδης και ο Κώστας ο Κατωτικίδης. Περάσαμε πολύ ωραία, εντάξει, κουραστήκαμε. Δεν αντιλέγω, οι ώρες ήταν πολλές, με λεωφορείο πήγαμε, αλλά η εμπειρία για μένα ήταν μοναδική. Και ως πρώτη φορά δηλαδή και μπροστά σε τόσο κόσμο, ήταν μοναδική εμπειρία για μένα, μου άρεσε πολύ. Πώς ένιωσες να τραγουδάσεις μπροστά σε τόσο κόσμο? Ήταν, να σου το πω έτσι, να το καταλάβεις, ένα όνειρο, γιατί όσο και να είναι τόσος κόσμος, να τραγουδάσεις τόσο κόσμο μπροστά, είναι τελείως διαφορετικά. Έχεις άλλες εικόνες στο μυαλό σου, σου μένουν άλλα πράγματα. Είναι τελείως διαφορετικά. Φαντάζομαι θα κάνατε και γνωριμίες όσο ήσασταν και εκεί. Δεν προλάβαμε να γνωριμίες, τα λέτε δηλαδή με ποιον γνωριμίες, τι γνωριμίες. Γνωριμίες. Μεταξύ μας γνωριζόμαστε. Με τον κόσμο δεν προλάβαμε να κάνουμε και πολλά πράγματα, γιατί ο χρόνος ήταν πιεσμένος. Φτάσαμε πρωί, ξεκινήσαμε Παρασκευή βράδυ, φτάσαμε πρωί, μέχρι να ξεκουραστούμε, να πάμε στο στάδιο να κάνουμε ήχο, να ξεκινήσει το φεστιβάλ, να είμαστε εκεί πέρα. Δεν μπορούσαμε να πάμε πουθενά, γιατί δεν θα έρθει η σειρά μας. Κιθάρα έμεινε μας. Και ήταν πολύ πιεσμένος ο χρόνος. Δηλαδή και έτσι βόλτα την Αθήνα λίγο να δούμε και αυτά, πάλι δεν προλάβαμε. Ο χρόνος ήταν πολύ πιεσμένος. Έπρεπε να γυρίσουμε κιόλας. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή αυθημερών πήγατε και γυρίσατε? Όχι, πήγαμε Παρασκευό, Σαββατοκύριακο, Κυριακή γυρίσαμε. Δηλαδή ξεκινήσαμε γύρω στις 12 το βράδυ της Παρασκευής,
φτάσαμε εκεί γύρω στις 10 το πρωί, νομίζω ήμασταν εκεί που θα μέναμε, στα δωμάτια, τέλος πάντων ήμασταν γύρω στις 10 το πρωί. Το φεστιβάλ έγινε το Σαββάτο το βράδυ, γυρίσαμε και εντάξει, γυρίσαμε, είχε χώρο η Παγκοντιακή, δεν θυμάμαι που ήταν, οργανώσανε χορό, αλλά πολλοί δεν πήγανε γιατί η κούραση. Μετά είχαμε κάποια θέματα με τα λεωφορεία και με αυτά ότι συμπλήρωσαν ώρες που έπρεπε να οδηγήσουν οι οδηγοί και δεν μπορούσαν να μας πάνε κάπου, οι αποστάσεις ήταν μεγάλες. Και ειδικά για το χορό που οργάνωσε η Παγκοντιακή. Και αναγκαστικά, εντάξει, ήμασταν κουρασμένοι, αναγκαστικά καθίσαμε στα δωμάτια και κοιμηθήκαμε. Κάναμε μια βόλτα την Κυριακή το πρωί και γύρω στις 3 το μεσημέρι φύγαμε από εκεί. Ήμασταν εδώ 1-2 το βράδυ, νομίζω. Κάπου εκεί. Μάλιστα, ναι. Πιεσμένος ο χρόνος, πράγματι. Ό,τι μου λες. Θα ήταν κάτι που θα ήθελες να ξαναζήσεις? Ναι, γιατί όχι. Δεν έχω να χάσω κάτι. Ίσα-ίσα θα κερδίσω κιόλας. Δεν έχω να χάσω κάτι. Μ' άρεσε πολύ και μακάρι να το ξαναζήσω. Το ελπίζω. Μακάρι, παιδιά. Ακόμα είσαστε νέοι. Έχετε όλο το χρόνο μπροστά σας να απολαύσετε και να γνωρίσετε πόντιους σε όλη τη γη. Γιάννη, να σε διακόψω. Ήταν παράληψή μου, δεν μου ήρθε στο μυαλό. Είχαμε μαζί μας συντονιστή το Στάθη του Μπαρχαρίδη. Ένας πολύ καλός άνθρωπος. Ήταν η πρώτη φορά που τον γνώρισα το Στάθη και εκείνος μας έδειξε πράγματα πολύ ωραία. Μάθαμε πράγματα και από εκείνον πολύ ωραία. Παράληψή μου. Και χάρηκα που γνώρισα αυτόν τον άνθρωπο. Το λέω με το χέρι στην καρδιά. Τον είπες ότι τραγουδάς πολλά από τα τραγούδια του? Φαντάζομαι τα έχει ακούσει και το ξέρει. Είχα την τύχη να συνεργαστώ με τον Στάθη εδώ στην Αμερική πριν από πολλά χρόνια. Είχε έρθει για ένα γάμο και ακούω τα καλύτερα πράγματα για αυτόν. Τον στέλνουμε χαιρετίσματα και χαίρομαι που είχες αυτή την εμπειρία και ελπίζω να έχεις ακόμα πιο πολλές εμπειρίες στο μέλλον και σας εύχομαι ό,τι καλύτερο και στους δυο σας. Χαίρομαι πάρα πολύ, παιδιά, σήμερα που είμαστε εδώ παρέα όλοι μαζί. Όποτε θέλεις ξανεφτάματο, πρόβλημα δεν έχω, θα ρω και ο Γιάννης Πακές. Όποτε θέλεις, εμείς διαθέσιμοι είμαστε. Αυτό είναι το πρόβλημα. Το θέμα είναι όλο το χρόνο. Ο χρόνος είναι το θέμα. Αυτό. Λοιπόν, το λέτε. Να λέμε κανένα μακρύν καϊντέν. Ναι, θέλω να παίζω ένα μακρύν και να τραγουδώ για τη γιαγιά μου και για τον πάπο μου. Γιατί είπαν αίματο. Πολύ ωραία. Και μετά θα συνεχίσουμε όπως πριν. Πολύ ωραία. Agi kelma madam yar mere osasoy oy buligamu ahi kelma mi mara
Έσαξε να ήταν νόημα τριών τριονίτσα μου. Αχ, και να λέτε να αχ, και να έξερες τριονίτσα μου να πάει εμένα. Αχ, και βάιτε μόνοι η καρδιά μου. Αχ, και να σε εγκαλιώ πως από πέσω να πάει με πουλί μου. Αχ, και βάλες με Φιερωμένο. Μπράβο, Άκη. Να πούμε ότι αυτό το μακρύ, ένα γουσέρκον και τραώθνε να το ο θείο μου Παντζάς και ο θείο μου Κακοσύμς. Να σε ρωτήσω, Άκη. Εσύ που τραγουδάς, μπορείς να καταλάβεις όταν έναν μακρύν, ένα αγουρσέτκον, όταν έναν λαραχανέτκον, όταν σεν καπικέτκον, μπορείς να καταλάβεις τις διαφορές? Κοίταξε, Γιάννη, δεν έχω την τρομερή εμπειρία να καταλάβω αυτό το πράγμα, δηλαδή το μακρύν. Αλλά αν το λέω και τα στιχάκια αν το λέω, ξέρω ότι ένα αγουρσίτκα. Γιατί έξατα από αγουρσίτ. Αυτό εξέρα το. Το αν είναι έμορφον, το αν λέει το γρία, μπορώ να εγρυπώ. Αλλά δεν έχω αυτή την εμπειρία για να μπορέσω να καταλάβω το μακρύν που τραγουδάνε από πού είναι και τι είναι. Σε ρωτάω επειδή εγώ το ακούω αυτό για πάρα πολλά χρόνια. Λένε ότι ο θείο Νοστάθιον που εσχωρέθανε στην Αυστραλία, που έτωνε, τώρα είναι έσπαλα το όνομα. Θα το θυμηθώ, τέλος πάντων. Πιστεύω κατάλαβες για ποιον να λέω. Στην Αυστραλία που ήταν πολλά χρόνια. Τον Τσιταρίδη. Ο Τσιτάς, ναι. Ο Τσιτάς έλεγε ένα αγουρσέτκον μακρύν. Ο Τσιτάς, δεν θέλω τώρα βασικά δεν θέλω να το πω γιατί δεν είμαι σίγουρος, αλλά εγώ όταν άκουγα τον Τσιτά είναι λες και άκουγα τον Παντζά. Είναι λες και άκουγα τον Παντζά.
Από ό,τι θα ρω, ο Τσιτάς πρέπει να είναι και γαμπρός στο χωριό. Αν δεν ξέρω καλά. Γιατί είχε βαφτίσει και το θείο μου. Ναι, αγουρσέτησε τον. Ναι. Όπως και στο χωριό σας, αλλά και στο Σεραλάρ, είναι πολύ από Άγουρσα, Ματσούκας, και συγγενεύουν κιόλας από ό,τι ξέρω. Ναι, έχουμε και συγγενείς. Απλά ήθελα να σε ρωτήσω, γιατί το ακούω πάρα πολλά χρόνια αυτό, από γνώστες, από παλιότερους, έτσι. Και ήθελα να ρωτήσω κάποιον νεότερο πώς το αντιλαμβάνεται το όλο θέμα, αν μπορείς να το καταλάβεις ή απλά ξέρεις, ας πούμε, όταν ακούς, ας πούμε, τον θείο τον Χρήστο τον Παρχαρίδη να τραγουδεί Μακρύν, ή όταν ακούς τον Τζιτά, ή όταν ακούς τώρα που σχορέθεν ο θείος ο Κώστης από τη Σκήτη, από Ασοτετελέ. Ναι. Ο καθένας είχε το δικό του ξεχωριστό τρόπο για να λέει το Μακρύν, και απλά αν είναι κάτι που γνωρίζεις εσύ τώρα με την πείρα που έχεις αυτήν την ηλικία. Αυτό ήθελα απλά να σε ρωτήσω. Όταν τον ακούω, δεν αμφιβάλλω και είμαι 100% σίγουρος ότι το Μακρύν το λέει ένα γουσίτικο. Σε είπα όμως, δεν έχω την εμπειρία να μπορέσω να σου το πω αυτό. Όταν θα την έχω, ίσως μπορέσω να σου απαντήσω. Τώρα αυτή τη στιγμή είπα σε μπορώ να λέω σε ποιον έντο το γρήγορα. Αυτό μπορώ να λέω σε. Ναι. Δηλαδή αν λέει όχι για αυτούς τους ανθρώπους, για νεότερους ανθρώπους και ειδικά στην ηλικία μας. Γιατί αυτούς τους ανθρώπους δεν μπορεί κανένα να τους κρίνει. Για νεότερα παιδιά στην ηλικία μας, στη γενιά μας, μπορώ να σε πω, εντάξει, και είναι και δική μου γνώμη. Εγώ μπορώ να πω αυτό και άλλος μπορεί να πει άλλο. Ότι ξέρεις, εμένα μου αρέσει, άλλο δεν τον αρέσει. Εντάξει, αυτό είναι γνώμη του καθενός. Απλά μπορώ να σε πω, σαν γνώμη δική μου, ότι λέει το γρήγορο. Και είναι λάθος. Αυτό μπορώ, αλλά τώρα από δεν είναι. Αλλά νομίζω ότι δεν ήταν και πολλές περιοχές και πολλά χωριά που τραγουδούσαν Μακρύν. Δεν νομίζω να ήταν πάρα πολύ. Ναι, ήταν συγκεκριμένα χωριά από ό,τι ξέρω και εγώ. Ήταν συγκεκριμένοι, ναι, αλλά δεν μπορώ τώρα να σε πω ποιοι, γιατί δεν έχω τις γνώσεις αυτές για να μπορέσω να το πω. Γιάννη, ήθελα να σε ρωτήσω, το είχα παραλείψει πριν που μιλούσαμε. Στους πύργους οι κάτοικοι είναι μόνο Πόντι ή έχει και από άλλες περιοχές? Είμαστε, Γιάννη, μισή-μισή. Μισή Πόντι, μισή είναι ντόπιοι με ήχους Μακεδονίας, σίγουρα ξέρεις. Και κάποιες οικογένειες έχουν βλάχους, ας πούμε. Δεν ξέρω ποιοι είναι πιο πολλοί, είμαστε μισή-μισή. Μάλιστα. Αυτό ξέρουν όλοι. Τώρα δεν έχει μετρήσει κανένας. Και καταγωγή από τον Πόντο, οι κάτοικοι από πού έχουν οι περισσότεροι? Το μεγαλύτερο ποσοστό νομίζω ότι είναι τραπεζούντα, Γιάννη. Μάλιστα. Το χέρι μου στη φωτιά δεν το βάζω, αλλά... Σίγουρα εσύ θα ξέρεις πιο πολύ από μένα, επειδή είσαι κάτοικος εκεί. Γιάννη, στο χωριό μένεις ή στην Τολεμαϊδά? Σπουδάζω Κοζάνη, τώρα τελειώνω βέβαια. Και του χρόνου με βλέπω να πάω Φαντάρος, Κοζάνη μένω, θα γυρίσω στο χωριό. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Εύχομαι να τελειώσεις με το καλό. Εχθές το βράδυ, κατά σύμπτωση, έψαχνα κάτι στο διαδίκτυο και βρήκα ένα ντοκιουμαντέρ για κάποιον Στάθη Χαϊτίδη, ο οποίος είναι από τους πύργους, και ο Νίκος ο Ασλανίδης που κάνει την εκπομπή είχε κάνει αυτό το ντοκιουμαντέρ και το είδα, πολύ, πολύ ενδιαφέρον ιστορία. Ένα χωριό Το χωριό μας έχει μεγάλη ιστορία, μας κάψανε 2 φορές, Γερμανοί. Ναι. Είναι πάρα πολλά. Άμα ακούσεις τον παππού μου να σε πει ιστορίες που τα έζησε, είναι 88 χρονών, θα καταλάβεις γιατί εγώ δεν μπορώ να σου δώσω να καταλάβεις. Ναι, τραγικές ιστορίες. Βέβαια, τώρα... Και στο χωριό σας και στο Μεσόβουνο. Ναι, και το Μεσόβουνο επίσης, μαρτυρικό χωριό. Στο οποίο είχα επισκεφτεί εκεί το μνημείο
και δεν μπορώ να περιγράψω τα αισθήματα που ένιωσα, που εγώ ήμουνα ξένος που πήγα εκεί και τα είδα. Μόνο που προσπαθείς να καταλάβεις την όλη εικόνα, δεν περιγράφει το αίσθημα. Λοιπόν, συγγνώμη για τη διακοπή, παιδιά. Θα συνεχίσετε τώρα να ακούμε ο Λίον και με Τζέν και τραγωδία. Ό,τι δείτε. Παίζουμε, Γιάννη. Ξεκινάμε. Παίζουμε. Μωρά σαν τραγούδι το μικρό και μοντάνι, έμορφα σαν τραγούδι το μικρό και μοντάνι, αμόν την έμορα φέρσω καρδοπόντο σερίν, αμόν την έμορα φέρσω καρδοπόντο σερίν. Φεύγον ήλιος κυπάτης, ο καρδόμπον να φώτας. Φεύγον ήλιος κυπάτης, ο καρδόμπον να φώτας. Μόνον του ανοίγω φως, εμπελάπες ποτάμιας. Μόνον του ανοίγω φως, εμπελάπες ποτάμιας. Κι αρτιλίζον ουρανόν κι αστρονεύρ πανέρθε, κι αρτιλίζον ουρανόν κι αστρονεύρ πανέρθε, κι αμόν παρχαρίτσι τσάκ στο πουλής να πανέρθε, κι αμόν παρχαρίτσι τσάκ στο πουλής να πανέρθε. Και μυρωμένον τέγκαλιο πως ανάς μας κουτουλίζει, μυρωμένον τέγκαλιο πως ανάς μας κουτουλίζει, για του πες εγκαλιο πως σου πάντα καλοκαιρίζει, και να του πες εγκαλιο πως σου πάντα καλοκαιρίζει, και να εννοούμε ουρμπανείς, θεμριούμε σοϊανείς, και να συγκούσω και μαξιλάρ και εγώ γεργά να πανείς, και συγκούσω και μαξιλάρ και εγώ γεργά να πανείς. Και με μπρουπάει το λιψανό μόνο από παδές, με μπρουπάει το λιψανό μόνο από παδές, και να από πίσω και έρχουντα κορτσούμπα και νυφαδές, και να από πίσω και έρχουντα κορτσούμπα και νυφαδές, και να εννοούμε ουρμπανείς, θεμριούμε σοϊανείς, και με συντούσιο και μαξιλάρ και εγώ γεργά να πανείς, και με συντούσιο και μαξιλάρ και εγώ γεργά να πανείς. Αχ, και λένε το μάτια σε μορφά τον κόσμο και χώνε,
Amanın kalır dün geçerin atene Amanın nanuru dün geçerin atene Anuru da sarıos yedime hulas menos Potame adrechnem rostan joy melipsas menos Potame adrechnem rostan joy melipsas menos Άδικεν εξελαβάιλε μπαμπούς κι ούμες σουγιανείς και σιγά πέρκι πέρτσα τον αΐνουνε γουρπανείς και σιγά πέρκι πέρτσα τον αΐνουνε γουρπανείς αν ρωτάς θα λέω σε γιατί με χουλιασμένος όταν με ατρέχνε μπροστά κι ο είμαι λείψασμένος όταν με ατρέχνε μπροστά κι ο είμαι λείψασμένος Εσύ δε μόνο ακριβώς, εσύ δε μόνο έναν Όντες λοίζω έσχες ρέντε παόντο έναν Ανοίξιν και τσιτσάκι μπαχάρι μανούσακι Μαναμάν και χρυσόνι ελάν και μαναχώνι Ανοίξιν και τσιτσάκι μπαχάρι μανούσακι Μαναμάν και χρυσόνι ελάν και μαναχώνι Εσύ θεωνίζω σαν το βάγγελ χουλαβουριά Αν δεν σφέρνε με τη χαρά, αν δεν σφέρνε με ζωριά Ανοίξιν και τσιτσάκι μπαχάρι μανούσακι Μαναμάν και χρυσόνι ενάν και μαναχώνι Ανοίξιν και τσιτσάκι μπαχάρι μανούσακι Μαναμάν και χρυσόνι ενάν και μαναχώνι Το μάγκας με το μάγια μου μοιάζουν και έναν καλό μοιάζουν και έναν καλό Το μάγκας με το μάγια μου μοιάζουν και έναν καλό μοιάζουν και έναν καλό Λεβάβε γιατί μαλά σας παίρνουν έναν καλό ας παίρνουν έναν καλό Λεβάβε γιατί μαλά σας παίρνουν έναν καλό ας παίρνουν έναν καλό Και λιαμπέρ σόμπρος όπως και φωτάζω καλοπός Και λιαμπέρ σόμπρος όπως και φωτάζω καλοπός Και νο φεγγονόντες πιλιαβένε πάρμε σε γαλλιοπό Και νο φεγγονόντες πιλιαβένε πάρμε σε γαλλιοπός Έχω και ένα πρόσωπο
πρόσωπος αμοντσιτσακούμπος ισόλαν παλάν. Ο πρόσωπος αμοντσιτσακούμπος ισόλαν παλάν. Ούλοι μας αφιλεμάδας, έπαιραν στη μαλάν. Ούλοι μας αφιλεμάδας, έπαιραν στη μαλάς. Και την ώρα πήγαινε και να μαθαίματα βλαστημώ την ώρα πήγαινε εγώ τους σκοτώματευε τον αυτά όλευρεβα και εγώ τους σκοτώματευε τον αυτά όλευρεβα. Και καύκα καρσί και τρέμε και μόνο μίλεσαι. Καύκα καρσί και τρέμε και μόνο μίλες. Με γιάψιμον το μάτο μπασούρας και ουμπέ για πέσει. Γιάψιμον το μάτο μπασούρας και ουμπέ για πέσει. Να στρατασύγκρομας τριώνα μου δεν κερδεύες να στρατασύγκρομας και νιτσαντερείς ο πρόσωπος δώματα χάντριας και νιτσαντερείς ο πρόσωπος δώματα χάντριας. Και για συρρήξουν τα πρόβατα σαν μίξω συνέμορ και για συρρήξουν τα πρόβατα σαν μίξω συνέμορ και εξίσουν το γάλα σου ποτάμ φάρμα ποσόν τύχορ και εξίσουν το γάλα σου ποτάμ φάρμα ποσόν τύχορ. Iar mimrul sul sapsimon che iati sunanti sedan. Iar mimrul sul sapsimon che iati sunanti sedan. Tipshisimo kapsimo iati mentramo adam. Tipshisimo kapsimo iati mentramo adam. Iată solan disebiam neo echasa dicham kivero eo paran mono menis meyeram kivero eo paran mono menis meyeram. İtalyan rüyede keğalyaliyede Mudamyendan talakriyam keğalam sandumadam Mudamyendan talakriyam keğalam sandumadam Yadı solan disirgam Evo khasa diram Kivero paran ben ismeyeram Kivero paran ben ismeyeram.
Griorneron zainούμε να μπαίνω σαν πέακ, να μπαίνω σαν πέακ και griorneron zainούμε να μπαίνω σαν πέακ, να μπαίνω σαν πέακ και να έρθουν τα νουαλούμε με κορτσοπά και νύφα, κορτσοπά και νύφα και να κουβαλούν και πίνε με κορτσοπά και νύφα, κορτσοπά και νύφα. Έτσι πως ενέα και έρχον παλάλων και λαμπάς εγκαλιό μου πλάτη κι αμπονάλων, πλάτη κι αμπονάλων, λαμπάς εγκαλιό μου πλάτη κι αμπονάλων, πλάτη κι αμπονάλων. Τσαρχοσκίνας και λογοτσοπάτης, και λογοτσοπάτης, τριονίντα τσαρχοσκίνας και λογοτσοπάτης, και λογοτσοπάτης, σε ακόμα μικρό μισή το πολεμάς να ντρεις, το πολεμάς να ντρεις, σε ακόμα μικρό μισή το πολεμάς να ντρεις, το πολεμάς να ντρεις. Έτσι πως ενέα και έρχον παλάλων και λαμπάς εγκαλιό μου πλάτην κι αμονάλων, πλάτην κι αμονάλων και λαμπάς εγκαλιό μου πλάτην κι αμονάλων, πλάτην κι αμονάλων. Με έναν ποτήρι θα πίνω σονέμας, σονέμας, με έναν ποτήρι θα πίνω σονέμας, σονέμας, η καρδιά μου σέρεται σωτέρεμας, σωτέρεμας, καρδιά μου σέρεται σωτέρεμας, σωτέρεμας. Ενταν μάνας περπατούμε, άσχερνες και γελούν, τα νεότητα διαβαίνε και τα χρονοπάμουφε, τα νεότητα διαβαίνε και τα χρονοπάμουφε. Τριόλι τσάντα σιλοπάς κόκκινα, κόκκινα, τριόλι τσάντα σιλοπάς κόκκινα, κόκκινα, το τσάλι μου παεφτάς με νόστιμα, νόστιμα, το τσάλι μου παεφτάς με νόστιμα, νόστιμα. Ενταν μάνας περπατούμε, να σέρνες και γελούν, τα νεότητα διαβαίνε και τα χρονοπάμουφε, τα νεότητα διαβαίνε και τα χρονοπάμουφε.
νεράκι κι ένα νεροποτριόν. Για δώστε με νεράκι κι ένα νεροποτριόν. Ας αργήνω να τραγωδώ, λένε πως ας απολύον μολύον. Ας αργήνω να τραγωδώ, λένε πως ας απολύον μολύον. Τι και μέντζεσαι στο το ξαρπάκι και ρωτάς. Τι και μέντζεσαι στο το ξαρπάκι και ρωτάς. Του καλανταλίτα νύχτας μικρόν αρνήμα να χωμός κοιμάς. Του καλανταλίτα νύχτας μικρόν αρνήμα να χωμός κοιμάσαι. Έχω πλοπόμο δεν μπορπατείς να τσίψε κουρπαδίνε. Πλοπόμο δεν μπορπατείς να τσίψε κουρπαδίνε. Καμέλες ήλιαν ερχοντάνε και αναμυρίζνε. Καμέλες ήλιαν ερχοντάνε και αναμυρίζνε. Και σολμένο με λέγωσε και κλαίω για τεσσένα. Σολμένο με λέγωσε και κλαίω για τεσσένα. Νύχτα νύμενα και ούμε μαλανάει εμένα. Νύχτα νύμενα και ούμε μαλανάει εμένα. Εσύ είσαι ένας προμεριστέρ και ο είμαι ο Άιτενς. Εσύ είσαι μικρό μεριστέρ και ο είμαι ο Άιτενς. Με τα τσάλι μιαν δεν φτάς και λέμε να βάλτε λέντς. Και με τα τσάλι μιαν δεν φτάς και λέμε να βάλτε λέντς. Έλα να με νόσε, θέλω να κερδενώσε. Πώς θα χάνω τα κλίμ, εσένα κυπερώσε. Και πώς θα χάνω τα κλίμ, εσένα κυπερώσε. Urban și înainte, aduse sa domadea, aduse sa domadea. Hey, satane gitayane, colhainan gomadea, ei. Και το Θεόν παρακαλώ και το Χριστό δόξαζω. Να ρίχνω σε μάνα να ρίχνω σε μάνα φίλο χορτάζω, φίλο χορτάζω. Φωνάξε μου πρόσωπος, εγκαλιά στο χρυσόν, εγκαλιά στο χρυσόνι. Κι μια λεγέντονε, το φίλε μαντέσονι, το Θεόν παρακαλώ και το Χριστό δόξαζω. Να ρίχνω σε μάνα φίλο χορτάζω, φίλο χορτάζω.
Απόψε ανάμουν Ρωμανίτσα με χπαρά, απόψε ανάμουν Ρωμανίτσα με χπαρά, σουλούραν τον επέτανα σαλιμιανέταρα, σουλούραν τον επέτανα σαλιμιανέταρα. Γελά πως ήρθανε μπροστά τους αρνωματάγγελ, γελά πως ήρθανε μπροστά τους αρνωματάγγελ, και να σε κάνε το ψωμί και άλλο στο μάκελι, και να σε κάνε το ψωμί και άλλο στο μάκελι. Κοιμούμαι κι ανασπάλω σε ένα νεφείο και κλαίω, κοιμούμαι κι ανασπάλω σε ένα νεφείο και κλαίω, το στόμα να ξέρετε γιατί σε κατάλεω, το στόμα να ξέρετε γιατί σε κατάλεω, γιατί σε κατάλεω. Εσύ που είσαι ασαμακραγιάρος να μωρίμει, εσύ που είσαι ασαμακραγιάρος να μωρίμει, ένα φίλεμα κατήρισα κι αλεύς μαλώνει, ένα φίλεμα κατήρισα κι αλεύς μαλώνια, κι αλεύς μαλώνια. Και θα σκοτώνω σε και θα γαμώ την πίστη, θα σκοτώνω σε και θα γαμώ την πίστη. Το χωριό με όμως δεν τρέχα να πω πίσω, το χωριό με όμως δεν τρέχα να πω πίσω, δεν τρέχα να πω πίσω. Και ανάθεμα θα βλαστήνω και ανάθεμα θα λέω, ανάθεμα θα βλαστήνω και ανάθεμα θα λέω, την οράντε και λίγο σε κάθομαι τα και κλαίω, την οράντε και λίγο σε κάθομαι τα και κλαίω, καθούμε τα και κλαίω. Κεράσω κέφαλα να ανοίξτε να περνάω, κεράσω κέφαλα να ανοίξτε να περνάω, χωρία περέτια ψημώνες να στενάζω, χωρία περέτια ψημώνες να στενάζω. Και θα ερώκω και θα ρίμω και που και κανέλαβες, θα ερώκω και θα ρίμω και που και κανέλαβες, τραβάγγελον θα φτάω σε μέρος δεκαποπάδες, τραβάγγελον θα φτάω σε μέρος δεκαποπάδες. Και να εικόνα πίσω νεαρκενό πολλά φώμα, θα εικόνα πίσω νεαρκενό πολλά φώμα, θα σοφίλα χαρίζαλες κούτο να πάει χατ, θα σοφίλα χαρίζαλες κούτο να πάει χατ.
Σώνα ηλιάνα φτάγες δέρεις δε μοντάνο, σώνα ηλιάνα φτάγες δέρεις δε μοντάνο, και δε μορφα γένω στη μακράτη το τερβάνο, και δε μορφα γένω στη μακράτη το τερβάνο, και εσύ δεν πελέσω μαρχαρεμένα καρτέλα, εσύ δεν πελέσω μαρχαρεμένα καρτέλα, καλά που κερδάμε δεν σε δεμψόν την ψηλέμα, καλά που κερδάμε δεν σε δεμψόν την ψηλέμα, λες. Καβάλαιο σε πουλοβό, γιαρ, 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 πίσω τη σκέτα. Καβάλαιο σε πουλοβό, γιαρ, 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 πίσω τη σκέτα. Τη μάνα στείλε μίλες και είναι μυστικά. Τη μάνα στείλε μίλες και είναι μυστικά. Αμάν, αμάν, κορ, απαλείς εγώ, στο σπίτι μου άιντε και λάδι μπασκάσπορ, στο σπίτι μου άιντε και καναλιάσπορ. Κινάς μαλακαθείς με τσάσνα χαμένος καμήν, κινάς μαλακαθείς με τσάσνα χαμένος καμήν. Τρώιατε λάμος θυμία νέσχυν ξενίδια παιδί, τρώιατε λάμος θυμία νέσχυν ξενίδια παιδί, νέσχυν ξενίδια παιδί. Και λίγο στέψε το φως είμαι κι θα γνωρίζωσε, και λίγο στέψε το φως είμαι κι θα γνωρίζωσε. Ωχ, έλα πριν από θα μου ασκαλοσορίζος, έλα πριν από θα μου ασκαλοσορίζος, ασκαλοσορίζωσε. Φαρμακώστε με, φαρμακώστε με, φαρμακώστε με, φαρμακώστε με, δώστε με φαρμακά σου όλο νεκροπαμίξου, φαρμακώστε με, και τελεθένω Γερμανή, μάλλον εγώ απανή, φαρμακώστε με, φαρμακώστε με. Δείξτε με γκρεμό, δείξτε με γκρεμό, δείξτε με γκρεμό, δείξτε με γκρεμό, και να σπορουζώ και χαμέλια πίπια πάμε, δείξτε με γκρεμό, γιατί με να μην κλαίτε, με βουρταρεύτε να λέτε, δείξτε με γκρεμό, δείξτε με γκρεμό. Ξενίδεμπενε κι ανεβώ δίνε, ξενίδεμπενε κι ανεβώ δίνε.
περπάτησα ξένα, σαν νεογνώριμα. Και μου περπάτησα ξένα, σαν νεογνώριμα. Τέλειως αυτόν τον κόσμο παντρεύτηκα γιάρια. Τέλειως αυτόν τον κόσμο παντρεύτηκα γιάρια. Και πήρα φραγκοπούλα που ήταν μαΐσα. Και με πήρα φραγκοπούλα που ήταν μαΐσα. Γιαρ. Μαεύγε τα καράβια και την θάλασσα. Και μαεύγε τα καράβια και την θάλασσα. Και μαεύσε και εμένα τον ξένον, τον άλλο ξένον. Και με μαεύσε και εμένα τον ξένον, τον άλλο ξένον. Μπράβο, παιδιά. Να είσαι καλά, Γιάννη. Και εσείς να είσαστε καλά. Πολύ ωραίο πρόγραμμα. Μπράβο. Αντέχετε ακόμα? Πόσο αν θέλεις. Θες κι άλλο, άμα θες κι άλλο. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω και πάλι. Εμείς ευχαριστούμε, Γιάννη. Εμείς ευχαριστούμε, Γιάννη. Ήτανε χαρά μου μεγάλη να αφιερώσετε από τον χρόνο σας σήμερα. Και δική μας τιμή να βοηθήσουμε εσένα με το ρόλο σου. Και ταυτόχρονα. Σας ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Σας ευχαριστώ. Με τιμά ιδιαίτερα η παρουσία σας εδώ. Πέρασε ένα 2ωρο και βάλε. 2,5. Πάμε σχεδόν στα 2,5. Ώσπου να τελένω, να καλατσεύω, θα πάει 2,5. Θα πάει 2,5. Πιστεύω περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Εγώ από την πλευρά μου σας καμάρωσα, σας άκουσα. Πιστεύω ήταν πάρα πολύ ωραία και από ό,τι βλέπω και από τα σχόλια, ο κόσμος ευχαριστήθηκε. Μακάρι, αυτό θέλουμε. Όλοι μας αυτό θέλουμε. Είχαμε ακόμα πιο πολλά σχόλια από άτομα, να τα διαβάσω έτσι στα γλίγορα. Πρόσφατα ο Τάκης, ο Παπαδόπουλος, Ασιβαλτιμόρινο Ουτσενέτες, στείλ τα χαιρετίασατ. Ο κύριος ο Γιώργος Ρακόπουλος λέει «Αγουρσίντ, όθεν ευρίουντα, να μου πλουμί αφορίουντα». Ασορταλού. Να είναι καλά ο Γιώργος. Ο Άρης Κασαπίδης λέει «Μπράβο παιδιά, καλή σταδιοδρομία στο στοιχείο μας». Δήμητρα Ξίτ λέει «Μπράβο παιδεία, τι άνεψιο έχω εγώ, πάντα μπροστά να πάτε παιδιά». Αθανασιάδης ο Θεόδωρος, «Μπράβο παιδιά, περιμένουμε μακρύν καετέν». Ελπίζω να το απόλαυσε. Είπαμε το. Χαιρετισμούς από Σουηδία ο κύριος Τζόσεφ Μποζ, ο κύριος Ιωάννης Χαριτίδης, πολλά και διάφορα σχόλια μας έγραψε, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Νίκος Ολαυτσίδης, χαιρετίας. Πάρα πολύ και διάφοροι μας γράψανε και συμμετείχανε και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παιδιά, εγώ τι να πω, ένα ευχαριστώ, νιώθω ότι είναι λίγο. Δεν χρειάζεται τίποτα, εμείς ευχαριστούμε. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο, παιδιά, να συνεχίσετε έτσι όπως πάτε. Πιστεύω είσαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο.
και να δώσω τα χαιρετίσματά μου και Σαούτσιανα και πώς είναι και το χωρίο σε Νέσπαλα. Καστράνιτσα, Πύργη. Τους Πύργους του θυμάμαι, το άλλο το όνομα. Καστράνιτσα. Τα χαιρετία στην Καστράνιτσα και σε όλον το Μιλέτ που ελέπ μας να πούμε και πάλι χρόνια πολλά για σήμερα, για την εθνική μας γιορτή. Χρόνια πολλά σε όλους τους εορταζόμενους. Μεγάλη θρησκευτική γιορτή σήμερα στην εκκλησία μας επίσης. Να έχουμε μεγάλη εβδομάδα, παιδιά, να συνεχίσει η καλή Σαρακοστή και με το καλό καλή Ανάσταση. Όλα είπαμε τα. Άλλο τι δεν επέμνεν. Γιατί? Υγεία, Γιάννη, υγεία. Άμα θέλουμε να συζητήσουμε, Γιάννη, υπάρχουν πολλά θέματα να συζητήσουμε. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο, Άκη. Πάρα πολλά. Αυτό το ξέρουμε. Αυτό θα το κρατήσουμε για την επόμενη συνάντησή μας. Να συνεχίσουμε να πούμε... Να έχουμε και κάτι ακόμα να πούμε, βέβαια. Να έχουμε και κάτι ακόμα. Αν τα πούμε όλα τώρα, τότε τι πούμε. Ακριβώς. Να είστε καλά, παιδιά. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ να έχετε. Πάση καλά, Γιάννη. Καλό μεσημέρι σε εσάς εκεί. Να είστε καλά. Χαιρετία σας ο Μπόστον. Να είστε καλά, Γιάννη. Επίσης από Ούτσενα και Καστράνιτσα. Χαιρετίας, παιδιά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας, Γιάννη. Καλή συνέχεια.